τηλέφωνο. Να έρθουν εδώ κάτω. Είναι ξεφτύλες. Δεν πρέπει να περάσει αυτό το μέτρο. Οι εργαζόμενοι είναι εξαντλημένοι. Αντί να προσλάβουν κόσμο, προσπαθούν να εξαθλιώσουν ήδη τους εργαζόμενους που υπάρχουν, αυξάνουν τα όρια συνταξιοδότησης. Οι εργαζόμενοι είναι σε πολύ άσχημη κατάσταση και η ανεργία επίσης σε πολύ μεγάλο βαθμό. Αντί να πάρουν νέο κόσμο, να καλύψουν θέσεις, να μειώσουν και να αφήσουν το πενθήμερο ως έχει, προσπαθούν να περάσουν άλλα μέτρα άσχημα για τον εργαζόμενο. Σαν ελεύθερο επαγγελματία, εμένα με επηρεάζει το άνοιγμα του επαγγέλματος, των ταξιτζίδων κυρίως. Και φυσικά το φορολογικό νομοσχέδιο.